Υποψήφιος Δήμαρχος Νικόλας Ψαθάς. Σας παρουσιάζουμε το σχέδιο «Ο τουρισμός στην υπηρεσία της κοινωνίας μας». Ένα σχέδιο που βασίζεται σε διεθνείς επιτυχημένες πρακτικές. Με το σχέδιο αυτό ερχόμαστε να δώσουμε λύσεις σε προβλήματα που αφορούν όλους μας. Πρόβλημα πρώτο είναι φυσικά το πάγιο θέμα της στέγασης γιατρών και εκπαιδευτικών. Ένα πρόβλημα που προσπαθούμε να το λύσουμε με ημίμετρα και κατά μεγάλο βαθμό εξαρτώμαστε από το φιλότιμο των συνανθρώπων μας και την βοήθεια τρίτων. Δεύτερο σημαντικό πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχει δημοτική καθαριότητα μέσα στα χωριά μας. Όποιος καθαρισμός γίνεται είναι μόνο από την πρωτοβουλία μεμονωμένων ατόμων και συλλόγων. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Όλοι γνωρίζουμε ότι οι υπάλληλοι καθαριώτες δεν επαρκούν και ήδη κάνουν περισσότερα από ό,τι μπορούν. Πρόβλημα τρίτο. Πλέον η χώρα είναι σε κατάσταση ανάπτυξης και υπάρχουν αρκετά διαθέσιμα κονδύλια από Ευρώπη, κυβέρνηση και περιφέρεια που μπορούν να διοχετευθούν σε έργα και δράσεις. Για να μπορέσουμε να απορροφήσουμε αυτά τα κονδύλια χρειαζόμαστε έτοιμες μελέτες. Ο Δήμος με τις υποστελεχωμένες υπηρεσίες του χρειάζεται αρκετό χρόνο για την εκπόνηση μελετών. Πρότασή μας είναι ο τουρισμός να δίνει λύσεις και να βοηθάει στην ευημερία όλων μας. Δημιουργούμε έναν οργανισμό διαχείρισης προορισμού που μία από τις αρμοδιότητες του θα είναι να συγκεντρώνει χρήματα από τον τουρισμό. Τα χρήματα του τουρισμού γυρνάνε σε όλους τους κατοίκους της Μήλου και έρχονται να δώσουν λύσεις στα προβλήματά τους. Φροντίζουμε για τη στέγαση γιατρών με τη διάθεση μεγαλύτερων κονδυλίων. Επιδοτούμε τους εκπαιδευτικούς με πρόβλημα στέγασης για τους μήνες που αυξάνεται η τουριστική κίνηση. Δεν ξαναφεύγει δάσκαλος επειδή δεν βρήκε σπίτι. Φροντίζουμε για την καθαριότητα. Θέλουμε καθαρά χωριά. Χρηματοδοτούμε μελέτες και υποστηρίζουμε το σημαντικό έργο της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου. Και επιπλέον, στηρίζουμε την διαμονή της καλοκαιρινής ενίσχυσης των σωμάτων ασφαλείας. Ενισχύουμε τις δημόσιες συγκοινωνίες με τακτικά δρομολόγια όλο το χρόνο. Ενισχύουμε αθλητικούς συλλόγους. Ενισχύουμε πολιτιστικούς συλλόγους. Ενισχύουμε την ομάδα εθελοντών διασωστών. Η παρουσίαση αυτή αφορά τις άμεσες λύσεις που προτείνουμε για τα παραπάνω προβλήματα. Στο πρόγραμμά μας, στο milosdynami.gr, μπορείτε να βρείτε τις προτάσεις για τις μακροχρόνιες λύσεις.